Για τη μικρή Κύπρο και την κλειστή κοινωνία της, το ους ο Θεός συνέζευξεν δεν περιοριζόταν ποτέ σε αυτό. Ο γάμος ήταν κάτι περισσότερο από μια θρησκευτική τελετή, καθώς το εκκλησιαστικό τελετουργικό δεν ήταν παρά ένα μέρος των μέχρι και δεκαημέρου δρομένων, στα οποία κατά βάση συμμετείχε όλο το χωριό. Οι προετοιμασίες άρχιζαν μέρες, ίσως και εβδομάδες πριν τη μέρα του εκκλησιαστικού μυστηρίου, όταν γινόταν ο αραβώνας που στην πραγματικότητα ήταν το κλείσιμο της συμφωνίας των γονέων των μελόνυμφων. Τα χωριά παλιά, όλοι μεταξύ τους γνωρίζονταν, έκαναν παρέες. Οι πιόνες, οι φίλες της νύφης, οι φίλοι του γαμπρού, ακολουθούσαν τον γαμπρό στις βοήθειες και οι κοπέλες στην νύφη. Και έτσι όλοι λαμβάναν μέρος λίγο πολλά στην προετοιμασία του γάμου, όπως και στο γάμο και στη διασκέδαση μετά. Η κουμέρα έτρεχε για να βοηθήσει για το νηφικό και για το φόρμα που είχε να φορήσει τη Δευτέρα η νύφη, το λεγόμενο δευτερκάτικο, που ήταν μόνο για τις κουμέρες και τους κουμπάρους η διασκέδαση τη Δευτέρα. Οπωσδήποτε για τα στέφανα βοηθούσαν πολλά οι κουμέρες, οι φίλες της νύφης. Ήταν 20, 30, 50, είχε ρεκόρ, ας πούμε, πώς ήταν οι κουμπάροι και πόσες οι κουμέρες, και πρέπει να έχουν πολύ απόθεμα σε κορδέλα που ήταν πας στα στέφανα για να μπορέσουν να γράψουν πολύ το όνομα τους πάνω, έτσι ήταν. Ιδίως η κοπέλα θεωρείται ότι γεννιόταν για να γίνει νύφη και έτσι από νεαρή ηλικία καλείται να αρχίσει να ετοιμάζει τα πριτσά της. Σεντόνια, τραπεζομάντιλα, μαξιλαροθήκες, πετσετάκια, τα πάντα που μπορεί να έχει, σε ρουχισμό που μπορεί να έχει ένα σπίτι, παλιά, τώρα είναι σε μεγάλο σημείο. Όπως είπαμε, αρκετά γεντούσαν τα, και ήταν δείγμα νοικοκυροσύνης, τώρα αγκεντημένα τα πριζιά της νύφης, τα λεγόμενα πριζιά, και οι κουρτίνες, πάλι τις κουρτίνες εκεντούσαν και βάλλαντες, και εξαρτάται πόσο οικονομική άνεση είχε η νύφη, που την ποσότητα που είχε. Όλοι έπρεπε να πάνε να δούσει τα πριζιά της νύφης, δηλαδή και όχι μόνο όταν τα χορεύκαν, αλλά και μετά που τα βάλαμε στο σπίτι, μες στα μάρκα, πάνω στο κρεβάτι, να δουν και να δουν πόσο άξιζε η νύφη, πόσα είχε, να πούμε. Το αίσθημα ευθύνης της διατήρησης της παράδοσής μας μεγάλο. Ο κάθε υπηρέτης της λαογραφίας θέλει να είναι όσο το δυνατό πιο πιστός στην ιστορία, όπως ο ίδιος την έζησε. Ο προσφυγικός λαογραφικός όμιλος Ιαδούλο της Ακαλής, στα 40 χρόνια ζωής του, όχι μόνο έχει κωδικοποιήσει τα ήθη και έθιμα του παραδοσιακού κυπριακού γάμου, αλλά έχει λάβει και βραβείο για τη μουσικοχορευτική αναπαράστασή του. Γίνηκε μια πολλά καλή δουλειά για τούτον που λέμε το 83. Το οποίο πήρε και ένα βραβείο, το Ραδιούσκα. Είναι τηλεόραση, ρωσική τηλεόραση. Είναι που αρκετές, νομίζω καμιά 20 χώρες που λάβαν μέρος οι τηλεοράσεις, κρατικές τηλεοράσεις. Και έχει πάρει το Κυπριακός Γάμος το 83 το πρώτο βραβείο. Πριν να γίνει ο γάμος, είναι το ράψιμο του κρεβατιού, ο χορός των πρικιών, ο χορός του κρεβατιού, το στόλισμα της νύφης, το στόλισμα του γαμπρού, και μετά η πομπή προς την εκκλησία. Δηλαδή, και στο τέλος, φινάλι, ήταν το γλέντι, το οποίο πήγαινε μέχρι τις πρωινές ώρες. Με την πάροδο του χρόνου, ωστόσο, η κοινωνία εκμοντερνίστηκε και ο παραδοσιακός γάμος αποτελεί σχεδόν μια ιστορική ανάμνηση στη συλλογική συνείδηση των Κυπρίων. Μια λαϊκή παράδοση, την οποία καλούνται λαογραφικοί όμιλοι και όχι μόνο να την κρατήσουν ζωντανή. Ο παππούς μου, ο Γιώργος ο Σιγρήμης, ήταν βιολιστής. Πήγαινε σε όλους τους γάμους στον Καραβάν, μιλούμε για τον Καραβάν τώρα, και έπαιζε. Μαζί του πήγαινε και η γιαγιά μου, η οποία έπαιρνε πρωτοβουλίες να βοηθήσει στο ράψιμο του κρεβατιού, στα πρίτσα, στα φαγιά, σε όλα πρέπει να βοηθήσει η γιαγιά μου. Και έτσι την ακολουθούσα, μου άρεσε. Και κρίμα, διότι σιγά σιγά χάνονται τούτα. Έχει ορισμένα χωριά που κάνουν από ό,τι ακούμε ορισμένα έθιμα, αλλά δυστυχώς περισσότεροι όχι. Το ξενοδοχείο τώρα, ο γάμος δεν είναι της παράδοσης.